εδώ στο Λαύριο, έτοιμοι να απολαύσουμε τα εγγένεια του υπέροχου νεοκλασικού Ευτέρπη. Και έτσι λοιπόν βρεθήκαμε στο Λαύριο και συγκεκριμένα στο νεοκλασικό κτίριο Ευτέρπη. Χρόνια ολόκληρα περίμενα να ανοίξει και να μπορέσω να δω αυτή την καταπληκτική οροφογραφία, η οποία δυστυχώς τα προηγούμενα χρόνια και στην κατάσταση που βρισκόταν το κτίριο δεν ήταν εφικτό να την αντικρίσει κανείς. Ένα σημαντικότατο κτίριο για το Λαύριο και γενικότερα για την Αττική, το οποίο κτίστηκε στα τέλη του 19ου αιώνα. Ο δημιουργός αυτής της εκπληκτικής οροφογραφίας ήταν ο Ιταλός Αντελίνο Μορέλι. Το κτίριο αυτό δημιουργήθηκε από τη γαλλική εταιρεία μεταλλίων Λαυρίου για να φιλοξενεί την ομώνυμη φιλαρμονική ορχήστρα. Είναι τρομερό ότι υλοποιήθηκε ένα τόσο σημαντικό έργο για την πόλη του Λαυρίου. Σκεφτείτε ότι αυτό το εκπληκτικό κτίσμα, εάν δεν είχαν πάρθει οι κατάλληλες πρωτοβουλίες, θα ήταν κλειστό και τα επόμενα χρόνια θα κατέρευε. Λόγω της εμπειρίας του, ώστε να εκπονηθεί ειδική ολιστική αρχιτεκτονική μελέτη και μελέτη του περιβάλλοντος χώρου. Στόχος του έργου της αποκατάστασης του διατηρηταίου κτηρίου Ευτέρπη, αλλά και της διαμόρφωσης του περιβάλλοντος χώρου, ήταν το κτίριο να επαναλειτουργήσει ως χώρος εκδηλώσεων, με σεβασμό στην αρχική του λειτουργία και με προστασία στην εκπληκτική αρχιτεκτονική, την εκπληκτική ακουστική που είχε πάντα αυτή η αίθουσα. Όλη η μουσική αυτό είχαν να λένε, την εξαιρετική ακουστική που υπήρχε. Διέθεσε όργανα και το 1893 ίδρυσε επίσημα τη Φιλαρμονική υπό τη διεύθυνση του Ιταλού αρχιμουσικού Φραντσέσκο Νικολίνη. Στη συνέχεια, όπως ακούσατε προηγουμένως, τη διεύθυνση για πολλές δεκάδες χρόνια την είχε πολύ σπουδαίος μαέστρος, αρχιμουσικός και συνθέτης Νίκος Ζάρα. Το υπέροχο νεοκλασικό κτίριο που φιλοτεχνήθηκε για να στεγάσει η Φιλαρμονική αποτελεί έργο ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής, ιστορικής, καλλιτεχνικής και πολιτιστικής αξίας. Με οροφογραφία που είναι πραγματικά σε όλα τα δωμάτια σπάνια έργα τέχνης του Ιταλού ζωγράφου Αντελίνο Μορέλι, μία μαρτυρία της πολιτιστικής ευαισθησίας της εποχής και του σεβασμού προς τη μούσα της μουσικής, την Ευτέρπη. Το κτίριο διατηρεί μέσα του μνήμες πολιτισμού, μουσικής, παράδοσης θεάτρου και χορού. Μέσα από τις δεκαετίες, η Ευτέρπη φιλοξένησε γλέντια, χοροεστερίδες, μαθήματα μουσικής, λαϊκά πανηγύρια, πάντοτε με το αίσθημα πως ο πολιτισμός πραγματώνεται μόνο ως συλλογική υπόθεση, ως έκφραση του λαού και της εργατικής τάξης του Λαυρίου.